Ο Θεός ημών δόξαση. Βασιλεύ ουράνιε παράκλητε το πνεύμα της αληθείας, ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρώνω θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός, ερθέ και σκήνωσον εν ημίν και καθάρισον ημάς από πάσης κυλίδος και σώσον αγαθήλας ψυχάς ημών. Αμήν. Καλησπέρα, καθίστε. Βρισκόμαστε στη μελέτη του συμβόλου της πίστεως, το οποίο απαγγέλλεται από μέρους των πιστών πριν αρχίσει η Αγία Αναφορά, δηλαδή το κεντρικότερο σημείο της Θείας Λειτουργίας, και σε αυτό το σύμβολο της πίστεως, το οποίο, όπως είπαμε, το απαγγέλλουμε πριν βαπτιστούμε για να λάβουμε το Άγιο Βάπτισμα και να γίνουμε μέλη της Εκκλησίας του Χριστού. Το απαγγέλλουμε κάθε φορά πριν κοινωνήσουμε, πριν προσέλθουμε στο μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας, διότι η βάση της πίστεως των ορθών δογμάτων είναι η προϋπόθεση, μία από τις απαραίτητες προϋποθέσεις της παρουσίας μας στο μυστήριο και της συμμετοχής μας στην Θεία Ευχαριστία. Έτσι μελετήσαμε την προηγούμενη φορά μέχρι εκεί που λέει για τον Χριστόν, ο οποίος διημάς τους ανθρώπους και δια την ημετέραν σωτηρίαν κατήρθεν από τους ουρανούς και σαρκώθη από το Πνεύμα το Άγιον και από τη Μαρία την Παρθένον και έγινε άνθρωπος για μας. Και είπαμε ότι στην Εκκλησία αυτό το πρόσωπο του Χριστού, ο συσαρκωμένος Θεός Λόγος, ο Θεός ο οποίος έγινε άνθρωπος, είναι το κέντρο όλης της Εκκλησίας, το κέντρο της ζωής μας, είναι η αρχή και το τέλος όλων των ενεργειών μας. Είναι το σημείο το οποίο καθιστά την ζωή μας μέσα στην Εκκλησία ζωή εμπειρική και όχι ιδεολογική. Αυτό λοιπόν ο Θεός Λόγος, ο Θεός ο οποίος έγινε άνθρωπος από την Παναγία και από το Πνεύμα του Άγιον, εσταυρώθη όποτε πιο κάτω σταυρωθέντατε υπέρ ημών επί Ποντίου Πιλάτου και παθόντα και ταφέντα και αναστάντα τη τρίτη ημέρα κατά τας γραφάς. Αυτό λοιπόν ο Χριστός, ομολογούμε την πίστη μας αυτόν τον Χριστόν που εσταυρώθηκε για μας κατά την εποχή του Ποντίου Πιλάτου και έπαθεν και υπέφερεν και τάφηκε και αναστήθηκε την τρίτη ημέρα σύμφωνα με τις γραφές. Αυτό το σύμβολο της πίστεως είναι περιεκτικό, δηλαδή με δύο λέξεις λέει και εκφράζει τα γεγονότα, τα ανέκφραστα, αυτά τα ακατάληπτα γεγονότα της οικονομίας του Θεού, των ενεργειών του Θεού. Έτσι λοιπόν ομιλεί και λέει ότι σταυρώθηκε για μας. Εμείς γνωρίζουμε από το Ευαγγέλιο περισσότερες λεπτομέρειες πώς έγινε αυτή όλη η διαδικασία της σταυρώσεως του Χριστού και πώς αυτό το γεγονός της σταυρώσεως του Χριστού ήταν προφητευμένο χιλιάδες χρόνια πριν στο λαό του Ισραήλ από τους προφήτες, από το Πνεύμα του Άγιον, το οποίο μίλησε δια των προφητών, και ήταν ακόμα αυτή η ώρα της σταυρώσεως
αυτή η ώρα που προσδοκούσαν όλοι οι άνθρωποι, προσδοκούσε η ανθρωπότητα, προσδοκούσε ο άνθρωπος, ο Αδάμ, ακριβώς για τη σωτηρία του. Όταν το ακούμε έτσι και όταν το λέμε κάθε φορά σταυρωθέντατε υπέρ ημών, οπωσδήποτε εμείς είμαστε αδύνατοι και πολύ φτωχοί άνθρωποι και δεν μπορούμε να εννοήσουμε το βάθος αυτών των λέξεων. Όμως εάν ο Θεός, ας πούμε, και η δική μας βέβαια ελευθερία και προαίρεση συνεργήσει και χάρη του Θεού ευλογήσει και ο νους του ανθρώπου ανοίξει λίγο και γευθεί έστω και πελάχιστον το βάθος αυτών των λόγων, ότι ο Θεός εσταυρώθηκε υπέρ ημών, τότε πραγματικά δεν μπορεί ο άνθρωπος να αντέξει. Θυμάμαι κάποτε που μας διηγήθηκε ένας μοναχός, ο οποίος ήταν μαζί με τον πατέρα Πορφύριον, ότι μια μεγάλη εβδομάδα, την ώρα που ο γέροντας αυτός, ο πατήρ Πορφύριος, ο γνωστός σε όλους μας, σε όλους σας, Άγιος, σύγχρονος Άγιος των ημερών μας, έλεγε στην Εκκλησία το Ευαγγέλιο των Παθών της Μεγάλης Εβδομάδος. Εκεί την ώρα που έλεγε το Ευαγγέλιο, τότε η χάρη του Θεού του έδειχνε τα γεγονότα όλα και έβλεπε ο γέροντας με το πνεύμα του, την πνεύματι, έβλεπε τα γεγονότα όλα τα οποία έγιναν κατά τη στιγμή του πάθους του Κυρίου. Όταν δεν έφτασε στο Σταυρό και απήγγειλε ότι και τον επήραν τον Χριστόν και τον εσταύρωσαν, εκεί λιποθύμησε, δεν άντεξε και έπεσε κάτω και τον άρπαξαν, βέβαια τον πήγαν, ας πούμε, τον άνθρωπο, τον γέροντα, διότι ακριβώς ήταν κάτι το οποίο δεν μπορεί να το βαστάξει ο άνθρωπος. Είναι αδύνατον πράγμα να βαστάξει ο άνθρωπος, η καρδιά του ανθρώπου, αυτών των σημείων, αυτών των στοιχείων της άπειρης αγάπης του Θεού για μας, ότι εσταυρώθηκε υπέρ ημών. Και γιατί σταυρώθηκε για μας ο Χριστός άραγε? Διότι βέβαια δεν μπορούμε να απαντήσουμε κατ' ουσίαν, δηλαδή κατά ακρίβεια, δεν μπορούμε να εκφράσουμε εμείς αυτόν το γεγονός, για ποιο λόγο και πώς ο Θεός κινήθηκε, αλλά όσο μπορούμε να καταλάβουμε και όσο μπορούμε να αισθανθούμε, καταρχάς να πούμε ότι όλη αυτή η κίνηση του Θεού στο να σταυρωθεί υπέρ ημών ακριβώς φανερώνει την άπειρη αγάπη του Θεού για μας, διότι όταν ένας παραδίδει εις θάνατον για τον άλλον, τότε αυτό είναι η ύψιστη έκφραση της αγάπης. Και ακόμα μεγαλύτερον είναι ότι εσταυρώθηκε για μας έτι ημών αμαρτωλών όντων, όπως λέει ο Απόστολος Παύλος. Δεν είμαστε, πώς να πούμε, όπως ο Θεός θέλει. Δεν είμαστε φίλοι του Θεού, δεν είμαστε οικοί του Θεού, είμαστε εχθροί του Θεού, διότι τα πάθη και οι αμαρτίες μας εξαγριώνουν, μας διαφθείρουν και μας καθιστούν εχθρούς του Θεού. Και ο Θεός απέθανε υπέρ ημών των αμαρτωλών και δεν απέθανε από κάποιους άλλους, αλλά εμείς το σταυρώσαμε. Εμείς για τους οποίους εσταυρώθηκε, εμείς το σταυρώσαμε και εσταυρώθηκε υπέρ όλου του ανθρώπου, υπέρ όλων των ανθρώπων, υπέρ όλου του Αδάμ. Εσταυρώθηκε και για αυτούς που τον σταύρωσαν και για αυτούς που τον πρόδωσαν και για αυτούς που τον σταύρωσαν και για αυτούς που τον σταυρώνουν και για αυτούς που θα τον ξανασταυρώσουν μέχρι τη συντελεία του αιώνος. Σας είχα πει και άλλες φορές εδώ παλαιότερα για ένα γεγονός το οποίο συνέβηκε και περιγράφεται στη ζωή των πρώτων πατέρων της Εκκλησίας. Νομίζω αυτό είναι στον βίο του Αποστόλου Κάρπου, που λέει εκεί ότι αυτός ο Απόστολος
αγωνιζόταν για το Ευαγγέλιο στη Ρώμη, και εκεί υπήρχε ένας αιρετικός, ένας μάγος αιρετικός φοβερός, ο οποίος διέβαλε τον Λόγο του Θεού και αντιστεκόταν στο Λόγο των Αποστόλων και έκανε πολλά κακά στην Εκκλησία και διέστρεφε τους ανθρώπους της Εκκλησίας και δημιουργούσε τεράστια και ανυπέρβλητα εμπόδια και προβλήματα στο έργο του Θεού στην Εκκλησία, στους ανθρώπους, και ήταν ένα μόνιμο πρόβλημα και μια μόνιμη θλίψη για τους ανθρώπους του Θεού, για τους Αποστόλους. Οπότε λοιπόν, αφού δεν ήξεραν τι να κάνουν με αυτόν τον άνθρωπο, δεν μπορούσαν να υπερβούν τις δυσκολίες, κάποτε είδε εμπνεύματι αυτός ο Απόστολος ένα χάος, έναν γκρεμό, από τον οποίο ανέδιδαν οι φλόγες της κολάσεως, και πάνω στο χείλος του γκρεμού στεκόταν αυτός ο αιρετικός και σύε τον γη και ήταν έτοιμος να πέσει μέσα, και χάρηκε και είπε επιτέλους να πέσει, να φύγει, να ησυχάσουμε, να καθαρίσει ο τόπος από αυτόν τον άνθρωπο, να μπορέσουμε να εργαστούμε, να μπορέσει η Εκκλησία πάει μπροστά. Και τότε αμέσως ο Θεός ήλεγξε τον Απόστολο ο Χριστός και εμφανίστηκε μπροστά του επάνω στο σταυρό και του είπε ότι κοίταξε, είμαι έτοιμος για αυτόν να ξανασταυρωθώ. Εάν όμως εσύ συνεχίσεις να σκέφτεσαι έτσι, θα πέσεις εσύ μέσα και αυτός θα μείνει έξω. Για να δείξει και αυτό, ξέρετε, αυτή η, ας την πούμε, νοοτροπία της ανθρωπίνος κατά συγχώρηση, αυτή η νοοτροπία του Θεού είναι που μας σκλαβώνει, διότι ο Θεός είναι Θεός Πατέρας, και ένας πατέρας πραγματικός, γνήσιος πατέρας, ουδέποτε θέλει τον θάνατο και την καταστροφή του παιδιού του, όσα προβλήματα και αν κάνει το παιδί αυτό, όσες δυσκολίες και αν κάνει. Θυμάμαι κάποτε είχε ένα καθηγητή στο Πανεπιστήμιο, στη Θεολογική Σχολή, που ρωτούσε τους φοιτητές και έλεγε στους φοιτητές της θεολογίας, εάν εσύ ήσουν ο προσωπικός υπηρέτης του Χίτλερ και το έπαιρνες κάθε πρωί το γάλα του ή τον καφέ του, ξέρω εγώ, και ήσουν ο μόνος ο οποίος είχε αυτή την πρόσβαση να του παίρνει το φαγητό του Χίτλερ, τι θα έκανες? Θα το έβαλες ένα χαπάκι δηλητήριο να γλιτώσει ο κόσμος από αυτόν τον άνθρωπο, να τελειώνει, να εξολοθρευτεί? Και φανταστείτε, αν σκοτωνόταν ο Χίτλερ, θα γλίτωναν τόσες χιλιάδες άνθρωποι που σκοτώθηκαν κτλ. Δεν ξέρω καλά την ιστορία πόσοι σκοτώθηκαν και πώς έγινε, αλλά τέλος πάντων ας το πούμε ότι ήταν ένας τύραννος. Και τίθεται και σε εμάς το ερώτημα, δηλαδή μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, ας πούμε έτσι, έναν τρόπο βίαιο ή έναν τρόπο απότομο προκειμένου να γλιτώσουμε από ένα μεγάλο κακό? Δηλαδή μπορούμε να σκοτώσουμε έναν άνθρωπο ή να τον ποδοπατήσουμε προκειμένου αυτός ο άνθρωπος να φύγει από τη μέση? Είναι ένα ερώτημα αυτό. Βέβαια τότε εμείς θα πούμε, γιατί δεν το κάνει ο Θεός και θα το κάνουμε εμείς? Αν ο Θεός ήθελε, μπορούσε να πάρει τον Χίτλερ από αυτήν τη ζωή. Τι ήταν για τον Θεό? Ένα νεύμα και εξαφανιζόταν ο Χίτλερ. Ή τότε με τον Ηρώδη. Θυμάστε που ο Ηρώδης σκότωσε 14.000 νήπια όταν γεννήθηκε ο Χριστός. Και τι τον άφησε ο Χριστός και έκανε αυτό το πράγμα? Ή κάθε μέρα τόσοι κακούργοι που υπάρχουν γύρω μας, κακοί, ξέρω εγώ, κυβερνήτες, ας πούμε, κακούργοι που πέρασαν από την ιστορία και που υπάρχουν και μέχρι τώρα, γιατί τους αφήνει ο Θεός και δεν τους παίρνει, δεν τους καταστρέφει? Ενώ η δική μας λογική, έτσι, λέει ότι ας που αν είχαμε τη δύναμη εμείς, αν είμαστε εμείς θεοί παραδείγματος χάρη, θα εξαφανίζαμε αυτούς τους ανθρώπους από τον κόσμο. Βέβαια έτσι σκέφτεται το δικό μας μυαλό, όμως ο Θεός δεν σκέφτεται έτσι. Και ο Θεός αγαπά τον κάθε άνθρωπο. Είναι σκάνδαλο αυτή η αγάπη του Θεού για τον κάθε έναν.
Αγαπά και τον δολοφόνο, αγαπά και τον κακούργο, αγαπά και τον πιο διεφθαρμένων άνθρωπο, αγαπά τους πάντες. Δεν μπορεί ο Θεός να μην τους αγαπά. Ένας Θεός που δεν αγαπά, ή υπάρχει κάποιος τον οποίο δεν τον αγαπά, αυτός δεν είναι ο Θεός τον οποίο μας απεκάλυψε ο Χριστός. Δεν μπορεί ο Θεός να έχει ανθρώπινα πάθη. Και αφού αγαπά τους πάντες, άρα λοιπόν ο Θεός περιμένει τον κάθε άνθρωπο να επιστρέψει. Και να ρωτήσει κανείς, να πει ότι τότε εμείς τι φταίμε? Δηλαδή για να επιστρέψει αυτός πρέπει εμείς να τηγανιζόμαστε 50 χρόνια για να επιστρέψει, ας πούμε, άλλος ένας άνθρωπος να τηγανίζει τόσους άλλους? Εάν δούμε τι έκανε ο Χριστός για μας, ότι και αυτός έπαθεν υπέρ ημών, εσταυρώθηκε για μας και προτίμησε να πεθάνει εκείνος για να ζήσουμε εμείς. Και όπως λέει πιο κάτω, και έπαθεν και τάφηκεν, και ήταν πραγματικότητα ο σταυρός και το πάθος του Κυρίου. Δεν είναι όπως λένε μερικοί ότι ο Χριστός σταυρώθηκε και έπαθε, αλλά ήταν Θεός. Ναι, ήταν Θεός, αλλά ήταν άνθρωπος, και τέλειος άνθρωπος, και πονούσε όπως πονεί ένας πραγματικός άνθρωπος. Δεν ήταν κάτι το φανταστικό η σταύρωση και το πάθος του Κυρίου, ούτε ήταν κάτι ο λιγότερο υποφερτόν, ας πούμε, από το ότι θα πάθει οποιοδήποτε άνθρωπος. Επώνεσε ακριβώς όπως πονεί ένας άνθρωπος, και έτσι περισσότερο, διότι πέρα από ότι πόνεσε σωματικά ο Χριστός σαν άνθρωπος, όπως πονούμε όλοι μας όταν πάθαμε οποιοδήποτε τραύμα, αλλά επώνεσε και ψυχικά ως άνθρωπος, διότι ακριβώς αγάπησε τους ανθρώπους και αγαπούσε εις τέλος, κατά τέλειον τρόπον. Δηλαδή φανταστείτε εσείς το πιο αγαπημένο σας πρόσωπο, το πιο αγαπημένο σας πρόσωπο που έχετε στον κόσμο, αυτόν το πρόσωπο να σας κάψει, να σας σταυρώσει, έτσι, και να γίνει δίμιος σας. Τότε αυξάνει ο πόνος σας, διότι αυτός που κάνει το κακό είναι το αγαπημένο σας πρόσωπο. Όταν μας κάνει κακό ένας εχθρός μας, ένας που μας μισά, ένας ξένος, ένας αλόφιλος, οποιοδήποτε, τότε λέμε τι να κάνουμε, τι περιμένεις τώρα από αυτόν, με μισά, δεν με θέλει, ξέρω εγώ. Αλλά να σε αγαπά αυτός για τον οποίο εσύ αποθνίσκεις, να σε σκοτώνει εσένα που αποθνίσκεις για αυτόν από την αγάπη σου, τότε το μαρτύριο αυξάνει, και ακόμα περισσότερο, διότι ο Χριστός είχε την ψυχή, την ανθρωπίνη ψυχή τελεία, καθαρή από αμαρτία, αδιάφθορον, ευθεία, χωρίς καμία διαστροφή, διότι ήταν τέλειος Θεός και τέλειος άνθρωπος, αναμάρτητος. Και έτσι λοιπόν εβίωνε το γεγονός της τραγωδίας του μίσους του ανθρώπου σε τέλειον βαθμό, έτσι όπως συμβαίνει και με εμάς. Δηλαδή ένας ευαίσθητος άνθρωπος πληγώνεται πιο εύκολα από έναν λιγότερο ευαίσθητο, και όσο πιο ευαίσθητος είναι κανείς, τόσο περισσότερο πληγώνεται. Βλέπετε, καμιά φορά υπάρχουν άνθρωποι που και ένα νεύμα να κάνεις, ένα νεύμα το πληγώνει και βάζει τα κλάματα. Έχει άλλους που μπορεί να τον χτυπήσεις κιόλας και δεν το λαμβάνει υπόψη του, δεν τον ενδιαφέρει, γιατί δεν έχει αυτή την ευαισθησία. Άρα λοιπόν η ευαισθησία παίζει σπουδαίο ρόλο στην βίωση του τραύματος το οποίο υφίσταται κανείς. Έτσι ο Χριστός έπαθε και εβίωσε το γεγονός του θανάτου του μαρτυρικού του θανάτου, όσο κανείς ποτέ άλλος άνθρωπος δεν θα το βιώσει το γεγονός αυτό του μαρτυρίου. Γι' αυτό ποτέ κανένας άνθρωπος δεν θα υπερβεί τον πόνο και την οδύνη του Χριστού και τον πόνο και την οδύνη της Θεοτόκου. Μαρτύρια, δηλαδή τρόπους έτσι μαρτυρικού θανάτου, υπήρξαν στην ιστορία της Εκκλησίας και ίσως και εκτός Εκκλησίας, ίσως φοβεράτερα από έναν σταυρικό θάνατο, και πολλοί μάρτυρες υπέστησαν πράγματι τρομερά βασανιστήρια, περισσότερα από τα βάσανα του Χριστού,
όμως δεν εβίωσαν το γεγονός αυτό περισσότερο από το βίωσε η ψυχή του Κυρίου. Γιατί ποτέ ένας άνθρωπος δεν είναι δυνατόν να φτάσει σε αυτήν την ευαισθησία, και τη λεπτότητα που είχε ο Χριστός ως τέλειος άνθρωπος. Εσταυρώθηκε λοιπόν για μας, και σταυρώθηκε για μας για να μας δώσει τον εαυτόν του, δεν σταυρώθηκε για μας ο Χριστός για να τρόπον όπως λέγανε παλαιότερα να ικανοποιήσει τον Θεό, που υπήρχε μια θεωρία η οποία είναι τελείως ξένη από την Ορθόδοξη Εκκλησία, που έλεγε ότι επειδή παρέδικε ο Αδάμ την εντολή του Θεού και τρόποντινά επρόσβαλε την δικαιοσύνη του Θεού, ο Αδάμ έπρεπε κάποιος άλλος να βρεθεί να ικανοποιήσει την δικαιοσύνη αυτήν του Θεού, η οποία προσβάλθηκε, παρευλέθηκε, δηλαδή καταπατήθηκε, να το πούμε έτσι. Και αυτός ο κάποιος έπρεπε να ήταν ο Υιός του Θεού. Αυτό τη θεωρία την διατύπωσαν αιρετικοί θεολόγοι, και είναι αιρετική θεωρία, η οποία δυστυχώς ελέγεται και στους χώρους τους δικούς μας. Ο Χριστός δεν εσταυρώθηκε για να ικανοποιήσει τον πατέρα του. Φανταστείτε δηλαδή τι βλασφημία είναι αυτό το πράγμα, να σκεφτούμε ότι ένας πατέρας ήταν τόσο πολλά θυμωμένος που ασταύρωσαν τον γιο του για να ικανοποιηθεί. Δηλαδή τόσο πολύ θύμωσε με τους ανθρώπους που έπρεπε ο γιος του να γίνει άνθρωπος και να πεθάνει για να ικανοποιηθεί, να πάει η καρδιά του πατέρα στον τόπο. Αυτό το πράγμα δεν είναι πατέρας, αυτός είναι θηρίον. Έτσι, ένας πατέρας που θέλει τέτοια πράγματα είναι θηρίον. Οπότε όταν παρουσιάζεται ο Θεός σαν ένας που προσευλήθηκε και απαιτεί δικαίωση από τον θάνατο του Υιού του, ακριβώς είναι βλασφημία και είναι μια προσβολή προς την αγάπη του Θεού. Και σε αυτό το σημείο να σας υπενθυμίσω κάτι που το κάνουμε όλοι μας και το λέμε και το ξανάπαμε και εδώ, που πολλές φορές αντιμετωπίζουμε τον Θεό σαν ένα τέτοιο θηρίο, το οποίο πρέπει να το καλοπιάνουμε για να μην μας κάνει κανέναν κακό, ή να του δίδουμε, ξέρω εγώ, διάφορα πράγματα για να ικανοποιηθεί αυτό το αχόρταγο θηρίο. Αυτή την αντίληψη είχαν και οι αρχαίοι Έλληνες. Θυμάστε, κάθε λίγο υπήρχαν μύθοι όπως με τον Μινόταυρο και κάτι άλλο, που έπρεπε να ταΐζουν ένα θηρίο με ανθρώπους, με κοπέλες, με αγόρια, ξέρω εγώ, το ταΐζουν το θηρίο για ένα χρόνο να περνούν καλά, και την επόμενη χρονιά ξαναταΐζουν αυτό το θηρίο, γιατί είχαν την αντίληψη ότι ο Θεός έτρωγε τους ανθρώπους, τους βασάνιζε. Και σήμερα, ας πούμε, όταν παραδείγματος χάρη κάποιος άνθρωπος αποθάνει και εμείς πάμε και πούμε στη μητέρα αυτού του παιδιού που πέθανε, ή στη σύζυγό του, ή στα παιδιά που και τον πατέρα του, τον ήθελε ο Θεός και τον πήρε, τότε τι κάνουμε? Τότε παρουσιάζουμε έναν Θεό ο οποίος είναι τόσο κακούργος που ό,τι θέλει κάνει και δεν τον ενδιαφέρει τίποτα. Δηλαδή ήθελε να πάρει τον πατέρα μου, τον άρπαξε και τον πήρε και δεν τον ενδιαφέρει από εκεί πέρα. Θέλει να πάρει το παιδί μου, το πήρε. Και τότε ευλόγως γύρεται το ερώτημα, και γιατί να το θέλει δηλαδή να τον πάρει ο Θεός, το παιδί μου με μένα, και τι να πάρει το παιδί μου? Ένας τέτοιος Θεός που αρπάσει τα παιδιά του κόσμου και τα τρώει είναι κακούργος, έτσι δεν είναι? Και οπωσδήποτε η ψυχή του ανθρώπου κινείται μια αγανάκτηση κατά αυτού του κακούργου Θεού που τρώει τα παιδιά τους, ή που τρώει, ξέρω εγώ, τους οικείους, τους συζύγους τους. Και όλα αυτά τα λέμε νομιζόμενοι ότι έτσι πρέπει να πούμε, ας πούμε, γιατί αυτό είναι το θέλημα του Θεού, γιατί αυτή είναι η θρησκευτική, ας το πούμε έτσι, απάντηση σε αυτά τα πράγματα. Εκείνο που κάνουμε είναι πρώτα απ' όλα να προσβάλλουμε τον Θεό με αυτές τις ανόητες και τις αφελείς και τις θρησκευτικές εξηγήσεις που κάνουμε, και πάμε δυστυχώς σε σπίτια πενθούντων για να πούμε τέτοιες ανοησίες και τους κάνουμε άνω κάτω τους ανθρώπους. Καλύτερα
μην πηγαίνετε αν είναι να πείτε τέτοια πράγματα. Διότι όταν πας και πεις σε μια μητέρα που είναι θλιμμένη ότι το γιο σου τον ήθελε ο Θεός και τον πήρε, τότε είναι πολύ δύσκολο να συγκρατήσει κανείς την αγανάκτηση αυτού του πονεμένου ανθρώπου. Διότι και δεν είναι έτσι τα πράγματα. Ο Θεός είναι αμέτωχος αυτών των πραγμάτων τα οποία μας συμβαίνουν. Ούτε ο Θεός θέλει τον θάνατο του ανθρώπου, ούτε θάνατον ο Θεός έκαμε, ούτε συνεργάζεται ο Θεός με θανάτους και με κακίες και με καταστροφές. Αυτό είναι ένα ολόκληρο άλλο θέμα του γιατί υπάρχει ο θάνατος και το πώς υπάρχει. Εμείς και η Εκκλησία και το Ευαγγέλιο ομολογεί και μαρτυρεί και φανερώνει την αγάπη του Θεού στον κόσμο, και όταν συμβαίνει έναν κακό, ένας θάνατος, οποιαδήποτε δυστυχία, δεν λέμε ότι ο Θεός ήθελε να μας καταστρέψει, αλλά ο Θεός θέλει μέσα από αυτήν τη θλίψη, την οποία δεν την ήθελε ο ίδιος, δεν τη θέλει, τη θλίψη και την κακία, εκείνο που θέλει είναι ότι εμείς να αγωνιστούμε, να αξιοποιήσουμε το κακό που μας βρήκε πνευματικά και αιώνια, και να βγάλουμε τον Θεό από τη μέση αυτού του κακού, και να πάψουμε να αιτιόμεθα τον Θεό σαν αίτιον των κακών μας, και να βάλουμε σαν αίτιον των κακών μας τον εαυτό μας, διότι εμείς φταίμε και όχι ο Θεός φταίει. Εμείς φταίμε, ο άνθρωπος είναι ο ένοχος και ο Θεός ακριβώς είναι αυτός ο οποίος δίνει στον άνθρωπο τη δυνατότητα να αξιοποιήσει πνευματικά ακόμα και τα λάθη του. Τα ίδια τα λάθη μας μπορούμε να τα αξιοποιήσουμε πνευματικά, για της υπομονής, για της ταπεινώσεως, για της προσευχής. Έτσι λοιπόν αυτή η θεωρία ότι ο Χριστός εσταυρώθηκε για να ικανοποιήσει τον πατέρα του, τον οργισμένο πατέρα του, είναι ασεβής και αιρετική. Ο Χριστός σταυρώθηκε ακριβώς από άπειρη αγάπη για μας, για τους ανθρώπους, υπέρ ημών, και έπρεπε να υπάρξει αυτή η δυνατότητα στον άνθρωπο να ξαναεγκεντριστεί, να ξαναμπολιαστεί, ας πούμε, τρόποντινά σε μια νέα πραγματικότητα, όπως δηλαδή κληρονομούμε όλοι μας την προπατορική ασθένεια του Αδάμ, το σκοτισμό του νου μας, τα πάθη μας, όλα αυτά τα πράγματα που τα κληρονομούμε λόγω του ότι είμαστε απόγονοι των πρωτοπλάστων. Έτσι έπρεπε να υπάρξει δυνατότητα στον άνθρωπο να κληρονομήσει τη νέα ζωή των καινών άνθρωπων, να εγκεντριστεί, να μπολιαστεί σε αυτόν την καινούργια πραγματικότητα. Και αυτή η νέα πραγματικότητα, το κενό το οποίο έδωσε ο Χριστός στον κόσμο, ακριβώς ήταν το σώμα του και το αίμα του. Έτσι σταυρώθηκε για μας, για να μας δώσει το σώμα και το αίμα του, και να γίνεται το μυστήριο της ενσωματώσεώς μας εις τον Χριστό. Γι' αυτό είναι απαραίτητο να μετέχουμε στη Θεία Ευχαριστία. Είπε ο Χριστός ότι αληθώς σας λέγω ότι εάν δεν φάτε το σώμα μου και δεν πιείτε το αίμα μου, δεν έχετε ζωή εν εαυτής. Δεν είστε ζωντανοί, είστε νεκροί. Εάν δεν φάτε το σώμα του Υιού του ανθρώπου, του Χριστού, και δεν πιείτε το αίμα του, είστε νεκροί. Αυτό σημαίνει ότι αυτή η θυσία του Σταυρού του Χριστού, αυτό που μας έδωσε ο Χριστός, είναι κάτι πέρα από την ιδέα, αλλά είναι μια πραγματικότητα. Γι' αυτό το κέντρο της Εκκλησίας δεν είναι ούτε το κήρυγμα, ούτε τα καλά έργα, ούτε η κοινωνική δράση, ούτε η εθνική δράση, ούτε τίποτα από όλα αυτά. Το κέντρο της Εκκλησίας ποιον είναι? Είναι η Θεία Ευχαριστία, η Θεία Λειτουργία. Εκεί υπάρχει η Εκκλησία, και μπορούμε να πούμε ότι είμαστε μέλη της Εκκλησίας μόνο όταν μετέχουμε στη Θεία Ευχαριστία. Γι' αυτό και οι αιρετικοί άνθρωποι, αυτοί οι οποίοι έχουν άλλες δοξασίες, οι αιρετικοί και οι άπιστοι βέβαια, δεν μπορούν να μετάσχουν στη Θεία Ευχαριστία.
Για αυτόν τον λόγο, όχι από μίσος ή ξέρω εγώ καταφρόνηση, αλλά διότι δεν ανήκουν στην Εκκλησία. Έτσι λοιπόν είναι απαραίτητο για μας, απαραίτητο να μετέχουμε στο σώμα και το αίμα του Χριστού. Εάν γίνει αυτό, τότε μπορούμε να πούμε ότι αρχίζει το ορατόν, το απτόν στοιχείο της νέας ζωής, της ζωής του Χριστού μέσα μας. Όμως πρέπει να ξέρουμε ότι και το ξέρετε βέβαια ότι υπάρχουν περιπτώσεις που δεν μπορούμε να μετέχουμε στο σώμα και το αίμα του Κυρίου. Μία οπωσδήποτε είναι η αίρεση. Κάθε άνθρωπος ο οποίος είναι αιρετικός δεν μπορεί πουδενή λόγο να μετάσχει στην Θεία Ευχαριστία. Υπάρχουν όμως μία επιθυμία και ένας πόθος των ανθρώπων να μετέχουν στη Θεία Ευχαριστία, να κοινωνούν και μάλιστα να κοινωνούν συχνά. Και το λέμε όλοι μας ότι πρέπει να κοινωνούμε, αλλά πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί όμως όταν πηγαίνουμε να κοινωνήσουμε, διότι η Θεία Κοινωνία, εάν δεν είναι ο άνθρωπος έτοιμος, εάν δεν υφίσταται αυτήν την παιδευτική, την παιδαγωγική κάθαρση εκ των παθών και της αμαρτίας δια της μετανοίας, τότε δεν βοηθά τον άνθρωπο. Και όπως λέμε εκεί στην ευχή, αντί να είναι φως το οποίο φωτίζει, μεταβάλλεται σπίρ το οποίο φλέγει τον άλλον άνθρωπο. Και αυτό λέει ο Απόστολος Παύλος, ότι προσέχετε αδελφοί να δοκιμάζετε τους εαυτούς σας πριν κοινωνήσετε, και διότι πολλοί είναι ασθενείς και πολλοί αποθνίσκουν και πολλοί παθαίνουν πολλά κακά, διότι προσέρχονται και κοινωνούν αναξίως, ενώ ξέρουν ότι δεν πρέπει να πάνε, διότι έχουν αμαρτίες, δεν εξομολογήθηκαν, διότι δεν μετανόησαν για τις αμαρτίες τους, και όμως από ένα συναισθηματισμό, από μια συνήθεια, από μια επιπολαιότητα, από οτιδήποτε, πώς να το πούμε, προσέρχονται στην ευχαριστία. Και καμιά φορά, να το πούμε και αυτό, ότι πολλές μητέρες δυστυχώς πιέζουν τα παιδιά τους να πάνε να κοινωνήσουν, και είναι παιδιά μεγάλα, δεν είναι 5 χρονών παιδιά, είναι 15, είναι 20, είναι 25, και τα πιέζουν να πάνε να κοινωνήσουν με το ζόρι, και νομίζουν οι μητέρες ότι το να κοινωνήσει το παιδί τους είναι αρκετό και ότι του κάνει καλό. Δεν του κάνει καλό, δεν του κάνει καθόλου καλό. Καλύτερα να μην κοινωνεί το παιδί αυτό, να μην κοινωνά, εφόσον καταλαβαίνει ότι δεν μπορεί, διότι έχει αμαρτίες, είτε δεν θέλει να εξομολογηθεί ή δεν αισθάνεται έτοιμος κτλ. Καλύτερα να απέχει της Θείας Κοινωνίας και να έχει την αίσθηση ότι λόγω των αμαρτιών μου απέχω, παρά να περιφρονήσει το μυστήριο και να πάει να κοινωνήσει χωρίς καμία προετοιμασία. Τότε υφίσταται βλάβη πνευματική. Γι' αυτό μην πιέζετε ποτέ σας άλλον άνθρωπο να πάει να κοινωνήσει. Και όταν σας ρωτούν οι άλλοι άνθρωποι να πάω να κοινωνήσω, τότε μην λαμβάνετε τέτοιες, ας πούμε, ευθύνες. Ναι, πήγαινε και δεν πειράζει. Ή όπως λέμε μερικές αφελείς, πήγαινε και έχω εγώ την αμαρτία. Λες η αμαρτία είναι τίποτε, καμιά σακούλα πράγματα, και τον παίρνω από χέρι σε χέρι. Αυτά είναι αφέλειες, είναι αφέλειες, να το πούμε έτσι, κατά τον πιο αθώων τρόπο. Δεν είναι αυτά τα πράγματα για να παίζομαι. Και όταν σε ρωτήσει ο άλλος να πάω να κοινωνήσω, εμείς θα του πούμε όπως θέλεις, όπως νομίζεις. Είναι η πιο επίοικης απάντηση. Η πιο σωστή απάντηση είναι να πούμε, αδερφέ μου, για να θέλεις να κοινωνήσεις πρέπει να ετοιμαστείς. Εάν είσαι έτοιμος, έστω και τυπικά, δηλαδή εξομολογήθηκες, προσευχήθηκες, κοινώνησες, νίστευσες κτλ. Εντάξει, αν θέλεις να πάει να κοινωνήσεις, πήγαινε, κοινώνησε. Αλλά ποτέ να μην σπρώχνετε άνθρωπο να πάει να κοινωνήσει έτσι αδιάφορα και χωρίς την προετοιμασία. Μάλλον δε οι γονείς να εμποδίσουν τα παιδιά τους να πάνε να κοινωνήσουν, να ξέρουν οι γονείς ότι το παιδί έχει αμαρτίες. Αφού βλέπεις ότι το παιδί σου δεν ετοιμάζεται, δεν έχει τις προϋποθέσεις, να του πεις, παιδί μου, δεν μπορείς να πάνε να κοινωνήσεις, δεν είσαι έτοιμος, καλύτερα περίμενα να ετοιμαστείς. Αυτή είναι η σωστή στάση. Δεν ωφελούνται οι άνθρωποι όταν κοινωνούν απροετοίμαστοι.
Αυτό είναι το γεγονός δηλαδή ακριβώς του μυστηρίου του Σταυρού του Χριστού υπέρ ημών. Είναι όλο το κεφάλαιο της αγάπης του Θεού για τον άνθρωπο. Και αυτή η αγάπη του Θεού για μας δεν ομιλεί στο νου μας, αλλά ομιλεί στην καρδιά μας. Και πρέπει να φτάσουμε σε αυτό το σημείο, να βιώσουμε και εμείς κατά το μέτρο των δυνάμεων μας αυτό το γεγονός του πάθους του Κυρίου. Εσταυρώθηκε, έπαθε για μας. Άρα λοιπόν και εμείς οφείλουμε να σταυρωνόμαστε και να παθαίνουμε, να πάσχουμε υπέρ των αδελφών μας. Όπως λέει ο Απόστολος, Χριστού παθόντος υπέρ ημών, την αυτήν έννοια οπλίσεστε. Όπως ο Χριστός έπαθε για μας, και εσείς να πάρετε τον ίδιο νου, την ίδια έννοια. Και ο Χριστός έπαθε για μας για να ακολουθήσουμε εμείς τα ίχνη Του. Δεν έπαθε για μας για να είμαστε θεατές εμείς του πάθους Του, αλλά για να είμαστε μιμητές του πάθους του Χριστού. Και όταν καταλάβαμε πολύ καλά ότι η ουσία της ζωής μας, που πρέπει να είναι η μίμηση του Χριστού, δεν είναι τίποτα άλλο παρά μίμηση του Σταυρού και του πάθους του Χριστού, τότε ποιος είναι αυτός από εμάς ο οποίος θα μπορέσει να αγωνκίσει στις δοκιμασίες του ή να θελήσει να αποτινάξει αυτόν το βάρος των θλίψεων, το οποίο φυσικό είναι να μας καλύπτει στην περίοδο της ζωής μας. Θυμάμαι κάποτε ένας ευλαβής μοναχός έλεγε, ο οποίος είχε πολλές θλίψεις και πολλές ασθένειες, πάρα πολλές ασθένειες, και έλεγε, μου ήρθε πολλές φορές να αγωνγήσω για το πλήθος των ασθενειών μου, αλλά κάθε φορά που σηκώνω τα μάτια μου και είμαι έτοιμος να πω ένα λόγο αγωνγισμού εις τον Χριστό, τον βλέπω πάνω στο Σταυρό και λέω, τι να σου πω τώρα, αφού και εσύ πάνω στο Σταυρό είσαι, τρόποντινά μας αφοπλίζει ο Χριστός, ο Σταυρός του Χριστού. Αν ο Χριστός στη ζωή του περνούσε πάρα πολύ ωραία και τον δόξαζαν οι άνθρωποι και τον εκτιμούσαν και τον αποδέχονταν και απέθνισκε, ας πούμε, έξω σε ένα ωραίο νοσοκομείο ή σε μια κλινική ή τέλος πάντων αν έφευγε έτσι στον ουρανό κατευθείαν, τότε θα είχαμε δικαίωμα να πούμε ότι καλά, εσύ καλά πέρασες, ας πούμε, στη ζωή σου, ρώτα και εμάς τι πάσχουμε και τι υποφέρουμε. Βλέπετε, αυτός έπαθε πρώτος για μας, περπάτησε τον δρόμο πρώτος και αυτόν τον δρόμο περπατούμε όλοι μας, θέλοντας και εμείς, και αμαρτωλοί και άγιοι, και δίκαιοι και άνομοι, και πλούσιοι και φτωχοί και πάντες. Δεν υπάρχει άνθρωπος στον κόσμο αυτό που δεν έχει βάσανα και θλίψεις. Όλοι μας ανεξαιρέτως, ο καθένας σηκώνει το δικό του σταυρό, και αν δεν έχει προσωπικά προβλήματα, θα έχει προβλήματα το γύρο του, θα έχει προβλήματα άλλης φύσεως. Πάντως οπωσδήποτε άνθρωπος χωρίς θλίψεις δεν υπάρχει. Και αφού δεν υπάρχει, τότε πρέπει να μάθουμε να αξιοποιήσουμε τις θλίψεις σωστά. Αξιοποιούμε τις θλίψεις σωστά όταν μιμούμαστε τον Χριστό. Έτσι λοιπόν, όταν κάθε μέρα σκεφτόμαστε ότι ο Χριστός εσταυρώθηκε και έπαθεν υπέρ ημών, τότε όταν και εμείς σταυρωνόμαστε κάθε μέρα από τον άντρα μας, από τη γυναίκα μας, από το παιδί μας, από την υγεία μας, από τις περιστάσεις μας, από τους εχθρούς μας, από οποιοδήποτε, τότε λαμβάνουμε πολύ δύναμη και πολύ υπομονή και μαθαίνουμε να επομένουμε αναλογιζόμενοι και προσβλέποντες στο Σταυρό του Χριστού. Λέει ένας Άγιος, μιλώντας σε κάποιον μαθητή του, ότι εσύ του ήταν ένας άνθρωπος που έγινε μοναχός, αλλά δεν μπορούσε στις θλίψεις και τρόποντε να τις ανασχετούσε, και του λέει, κοίταξε εσύ και τα πλούτη τα πέταξες από πάνω σου και τον κόσμο τον αρνήθηκες και τις ειδονές του κόσμου τις αρνήθηκες και τη σταδιοδρομία σου και τον εαυτό σου και τα πάντα, αλλά δεν κατεδέχθηκες να βαστάσεις στο Σταυρό του Χριστού, και άρα δεν είσαι μαθητής εκείνου, δεν μπόρεσες να βαστάξεις το Σταυρό.
απέρριψε τις θλίψεις. Και ξέρετε και ένα άλλο μυστήριο το οποίο δυστυχώς συμβαίνει είναι το εξής. Όταν μας συμβαίνει ένας πειρασμός ακούσιος, δηλαδή έρχεται μια δοκιμασία για την οποία εμείς δεν φταίμε ή τέλος πάντων δεν την προκαλέσαμε εμείς ήδη, αλλά είναι ανεξάρτητη από μας και είναι μεγάλη δοκιμασία, πράγματι μας κουράζει, μας συντρίβει, μας γονατίζει, πάσχομαι. Δεν μπορεί να μην πάσχομαι, αφού η δοκιμασία πάσχομαι, είναι φυσικό αυτό. Πάσχομαι με όλη τη δύναμη του βάρους του πειρασμού και μέχρι το βάθος αντοχής μας. Υποφέρομαι, δεν αντέχουμε άλλο, πάσχομαι. Όταν διώξουμε αυτόν τον πειρασμό, τον πετάξουμε από πάνω μας θεληματικά, πούμε ότι έτσι θα πάει αυτή η ιστορία, θα το σβήσω εγώ με το έτσι θέλω, και τεινάζουμε το σταυρό και φεύγει από πάνω μας, τότε δυστυχώς σχεδόν κατά μαθηματική ακρίβεια θα μας έβρει επόμενος πειρασμός διπλάσιος του προηγούμενου. Γιατί αυτό είναι ένα ολόκληρο μυστήριο. Γι' αυτό η σοφία είναι να μάθουμε να βαστάζουμε τους πειρασμούς τους οποίους έρχονται από μόνοι τους. Βαστάξετε τους, κάνετε υπομονή, μιμηθείτε τον εσταυρωμένο Χριστό και οπωσδήποτε έχουμε πιο πολύ παρηγοριά όταν ακουσίως πάσχουμε παρά όταν πάσχουμε από το κεφάλι μας. Γιατί θα λέμε καλά να πάθω, διότι εγώ έδιωξα τον προηγούμενο πειρασμό και τώρα παθαίνω χειρότερα. Ξέρετε ότι στον χώρο των πνευματικών ανθρώπων και μέχρι λεπτομέρεια ακόμα πληρώνεται πολύ ακριβά. Θυμάμαι ένα περιστατικό στο Άγιον Όρος που είχαμε ένα γάτο, ο οποίος, απλό πράγμα για να σας δείξω την νοοτροπία πώς σκέφτονται οι πνευματικοί άνθρωποι, είχαμε ένα γατάκι το οποίο αρρώστησε εκεί στη Σκήτη που μέναμε, στην έρημο, και έγινε ελεεινό και τρισάθλιο. Τρέχανε το στόμα του, τα μάτια του κτλ. Εξαθλιώθηκε. Και ο γέροντας εκεί φρόντιζε κάθε μέρα το περιποιέτη το γατάκι. Του βάζει, γάλα, πράγματα, ιστορία, το περιποιέτη. Και εκείνο ήταν τελείως έτοιμο να πεθάνει και απλώς βασανιζόταν, ας πούμε. Και συνήθως τέτοια ζώα, εντάξει, κανείς τα αφήνει, ας πούμε. Σιγά σιγά πεθάνουν, τι να κάνουμε. Δεν είχαμε ούτε τη δυνατότητα να τα πάρουμε στα νοσοκομεία γάτων, ούτε αυτήν την πώς να πούμε, τη σύγχρονη ευαισθησία των ανθρώπων που αγαπούν τους γάτους και σκοτώνουν τους ανθρώπους. Και ένας γάτος όταν είναι να πεθάνει, πεθαίνει σαν γάτος και όχι πεθαίνει σαν άνθρωπος ο γάτος και ο άνθρωπος σαν γάτος. Και στο Άγιον Όρος πέθανε ένας γάτος σαν γάτος. Λοιπόν, λέμε του γέροντα, τι το θέλει γέροντα τώρα αυτό το πράγμα, πόσες μέρες να ασχολείσαι με αυτόν τον γάτο, άστο σιγά σιγά να πεθάνει, τι να κάνουμε, γάτος είναι, σαν πως είναι ο μόνος, έχουμε τόσους γάτους, άστο να πεθάνει, τελειώνω, με ψοφήσει. Λέει όχι, θα το περιποιηθούμε αυτόν τον γάτο, όχι γιατί είμαστε ζωόφιλοι και ξέρω τέτοια πράγματα, αλλά είναι μια δοκιμασία που βρέθηκε στα πόδια μας. Αν την πετάξουμε θα έρθει κάτι χειρότερο από αυτό το πράγμα. Και γενικά έβλεπε κανείς αυτήν την αντιμετώπιση των πραγμάτων, ότι είστε κάτι σπίτι σου, ένας ενοχλητικός άνθρωπος, μπορεί να του πεις, άκουσα να σου πω, πέρασε έξω και άφησε με ήσυχο. Εύκολο. Αν τον έχεις υπομονή όμως για την αγάπη του Χριστού και υπομένεις αυτόν τον άνθρωπο, τότε οπωσδήποτε μπορεί να σε πιέσει πάρα πολύ και να σε ενοχλήσει και να σε κάνει άνω κάτω. Όμως αν προσβλέπεις δια της πίστεως εις την πρόνοια του Θεού, τότε θα σε κάνει βέβαια άνω κάτω όσο σου χρειάζεται, και όταν θα έρθει η ώρα που δεν πρέπει να συνεχίσει αυτόν τον εκάτεμα, θα του σταματήσει πρόνοια και θα τον πιάσει, θα τον απομακρύνει ο Θεός από μόνος του, και σε σένα θα μείνει ακριβώς ο πλούτος της υπομονής και της πίστεως σου εις την πρόνοια του Θεού. Ενώ όταν από μόνος σου κόψεις και πετάξεις, τότε πλέον αναλαμβάνεις την ευθύνη των πράξεών σου
Και αυτό είναι πολύ, πολύ έτσι δύσκολο πράγμα, ξέρετε, πολύ δύσκολο πράγμα ο άνθρωπος να λαμβάνει την ευθύνη των πράξεών του. Γι' αυτό και οι Άγιοι και οι άνθρωποι του Θεού, όταν έπρεπε πράγματι να επέμβουν, να σταματήσουν ένα πράγμα, ένα γεγονός, οτιδήποτε, δεν το έκαναν αυτό εάν δεν προσήφχονται πρώτα και λάβαναν πληροφορία από τον Θεό ότι έτσι πρέπει να κάνουν και έκαναν υπακοή στο θέλημα του Θεού, ή όταν ερωτούσαν άλλους και ερωτώντες άλλους ελάβαναν πάλι εντολή και έτσι απέφευγαν το βάρος της ευθύνης των πράξεών τους για τη συγκεκριμένη απόφαση. Είναι κάτι πολύ σοβαρό αυτό, το οποίο μπορούμε να το συνδέσουμε με το παρακάτω που λέει το σύμβολο της πίστεως, ότι ο Χριστός σταυρώθηκε υπέρ ημών επί Ποντίου Πιλάτου. Αυτό το αναφέρει το σύμβολο για ιστορικούς λόγους, για να μας πει ότι πράγματι ο Χριστός, ο Θεός, σταυρώθηκε σε κάποια ιστορική στιγμή, όταν ήταν στην Ιουδαία, εκεί στο Ιερουσαλήμ, ο Πόντιος Πιλάτος. Σε αυτήν τη χρονολογία, δεν ήταν κάποτε, είχε συγκεκριμένη ώρα, στιγμή κτλ. Αλλά για σκεφτείτε, ας πούμε, αυτόν τον άνθρωπο, τον Πιλάτο. Ο Πιλάτος ήταν ένας διοικητής εκεί της περιοχής και έπρεπε να κρίνει και να αποφασίσει, και ήταν δηλαδή όλη η υπόθεση ένα ναι και ένα όχι, και από την απόφαση του που πήρε εκρίθηκε και η ζωή του ολόκληρη, και η αιωνία ζωή του και η παρούσα ζωή του, η τότε ζωή του, αλλά και ολόκληρη η ανθρωπότητα από αυτό το πράγμα. Πρέπει να ξέρουμε ότι όλοι μας, τη ζωή μας, υπάρχουν περιπτώσεις που όλη η ζωή μας εξαρτάται από έναν ναι και από έναν όχι. Υπάρχουν ώρες τόσο κρίσιμες, τόσο οριακές, τόσο σημαντικές, που θα εξαρτηθεί όλη η πορεία μας από αυτό το ναι και το όχι που θα πούμε. Έτσι, ένα απλό παράδειγμα. Όταν ένα παιδί θα παντρευτεί, έτσι, και θα πει ναι σε μια κοπέλα ή μια κοπέλα σε έναν άνδρα, αυτό το ναι που θα πει καθορίζει τη ζωή της πλέον, και αυτό το όχι που θα πει και αυτό καθορίζει τη ζωή της. Δηλαδή λες ένα ναι να πάρω αυτόν τον άνθρωπο, και αυτό το ναι μπορεί να σου βγει σε ένα μαρτύριο, να παντρευτείς έναν τύρανο ή αντίστροφα, και να περάσεις τη ζωή σου μαύρη και σκοτεινή και να κλαις όλη σου τη ζωή, γιατί είπες ένα ναι και παντρεύτηκες έναν τύρανο. Στους μάρτυρες η ερώτηση ήταν απλή: είσαι χριστιανός? Αν έλεγαν ναι, σημαίνει ότι έπρεπε να μαρτυρήσουν. Θα τους έκοβαν κομμάτια, θα τους τηγάνιζαν, θα τους έκαιγαν, θα τους σκότωνα, θα τους διέλυαν. Αν έλεγαν όχι, τότε ήταν όλα εύκολα μπροστά τους. Η καθημερινή μας ζωή, έρχεται η αμαρτία, η πρόκληση, και σου λέει ορίστε, πέρασε εδώ να κάνεις ό,τι θέλεις. Η αμαρτία είναι μπροστά σου, είναι εύκολη. Είναι εύκολη, είναι ελκυστική, είναι εμπογιατισμένη με πολλά χρώματα, τραβά τον άνθρωπο, τέλος πάντων εμφανίζεται και ως κάτι όχι το πολύ φοβερό. Τι θα πάθεις? Όλοι το κάνουν σήμερα αυτό το πράγμα, δεν είναι τίποτα, είναι κάτι το συνηθισμένο. Είναι ένα ναι, να πεις ναι, εντάξει, το κάνω. Αυτό το ναι όμως έχει τεράστια συνέπεια στη ζωή σου, και πρέπει να μάθουμε όλοι μας ότι έχουμε φορές στη ζωή μας που θα απαντήσουμε με ναι και με όχι, αλλά αυτό θα στοιχήσει ακόμα περισσότερο και από τη ίδια μας τη ζωή την πρόσκαιρη. Μπορεί να στοιχήσει και την αιώνια ζωή μας ακόμα. Η πρόσκληση του Χριστού, βλέπετε τι είπε ο Χριστός στους Αποστόλους: ακολούθημι. Μια φορά είπε ακολούθημι, ακολούθησέ με δηλαδή. Εάν έλεγαν ναι, έγινονταν Απόστολοι. Αν έλεγαν όχι, έχαναν το αποστολικό αξίωμα. Έτσι δεν είναι όλο μας η ζωή? Εάν πούμε ναι στο Θεό και τον ακολουθήσουμε, τότε
πορευόμαστε έναν δρόμο στενών και τεθλιμμένων, αλλά που οδηγεί στην αιώνια βασιλεία. Ή αν πούμε όχι, πορευόμαστε έναν δρόμο πλατή και εύκολο, αλλά καταλήγει στην απώλεια. Γι' αυτό να είμαστε προσεκτικοί, πάρα πολύ προσεκτικοί άνθρωποι, ώστε τουλάχιστον σε αυτά τα οριακά στοιχεία, οριακά σημεία της ζωής μας, να ξέρουμε πολύ καλά τι θα απαντήσουμε. Πρόσεξε πολύ καλά, όπως λέει εκεί στην ακολουθία της χειροτονίας των μοναχών, που τον ερωτά εκεί ο ιερέας, ας πούμε, του λέει πρόσεξε πάρα πολύ καλά τι θα απαντήσεις, διότι απευθύνει ερωτήσεις. Γιατί ήρθες εδώ, τι θα κάνεις, θέλεις να ακολουθήσεις τον Χριστόν? Και λέει ναι. Μα να πεις ναι, ακολουθώ τον Χριστόν, τι σημαίνει? Σημαίνει ότι αναλαμβάνεις το σταυρό σου πάνω σου και από αυτήν την ώρα που πες ναι, δεν υπάρχεις. Σταυρός σημαίνει σταυρός, δεν σημαίνει άνεσης, σημαίνει θλίψης, σημαίνει πόνος, σημαίνει θάνατος, σημαίνει άρνησης όλων όσων σε ευχαριστούν εσένα. Σημαίνει ότι θα έρθει η ώρα που θα αποθάνεις εσύ για να ζήσουν άλλοι. Αυτό σημαίνει το ναι που είπες. Γι' αυτό ξέρετε ότι είναι τόσο σημαντικό αυτό το ναι και το όχι, για το οποίο γέμισε την Εκκλησία Αγίους και μάρτυρες και οσίους, και τελικά μπορούμε να πούμε ότι όλη η επιτυχία ή η αποτυχία μας έγκυται από αυτά τα δύο πράγματα, από το ναι ή το όχι το οποίο θα απαντήσουμε. Ο Πιλάτος ήταν ένας τραγικός άνθρωπος, ο οποίος ευρέθηκε σε μια φαινομενική ανθρώπινη δυσκολία. Τι να κάνει? Από τη μια φώναζαν οι Εβραίοι σταύρωσέ τον, από την άλλη του λέγε συνήθως ότι αυτός είναι αθώος. Και είχε και τη γυναίκα του που είναι Αγία, η γυναίκα του είναι μάρτυρας της Εκκλησίας, είναι Αγία, τη γιορτάζομαι τη γυναίκα του Πιλάτου, διότι η Αγία αυτή γυναίκα του είπε πρόσεξε, μην κάνεις τίποτα σε αυτόν τον άνθρωπο, είναι αθώος, μηδέν εσύ και το αθώο τούτο, να μην πως κάνεις τίποτα, γιατί αυτή πληροφορήθηκε με όνειρο ότι ο Χριστός ήταν αθώος. Αλλά ο Πιλάτος δεν είχε τη δύναμη να αντισταθεί στην πίεση του κόσμου, και τρόπον να βρήκε την εύκολη λύση, να πλύνει τα χέρια του και να είπε ότι εγώ είμαι αθώος από το αίμα του ανθρώπου αυτού, κάμε το ό,τι θέλετε. Ναι, αλλά αυτό δεν είναι απάντηση. Και έτσι δεν αθώθηκε ο Πιλάτος, δεν αθώθηκε καθόλου. Και η ιστορία και η παγκόσμια ιστορία, αλλά και η πνευματική ιστορία είχε αυτόν παρέμεινε και έγραψε το όνομά του σαν ενός, πώς να πούμε, δυστυχισμένου, ταλέπορου, τραγικού ανθρώπου. Ήταν άνθρωπος, βρέθηκε σε μια στιγμή και έπρεπε να απαντήσει και αυτός αυτήν την απάντηση, αυτόν τον ναι και το όχι, και δυστυχώς δεν μπόρεσε. Δεν ξέρουμε εμείς αν είμαστε τότε τι θα κάναμε. Ίσως καμιά φορά λέμε αν είμαστε στην εποχή του Χριστού και βλέπαμε τον Χριστό θα ήταν πολύ ωραία, ας πούμε. Αλλά κάποτε άκουσα και εγώ και ξεπλάγηκα, κάποιος γέροντας λέει ευτυχώς που δεν έζησα την εποχή του Χριστού. Του λέω και εγώ παράξενο πράγμα, γιατί δεν θέλεις γέροντα να ζήσεις την εποχή του Χριστού, να γνωρίσεις τον Χριστό, την Παναγία, τους Αποστόλους? Όχι, όχι, λέει παιδί μου, εγώ αν ζούσα την εποχή του Χριστού σίγουρα θα ήμουν μέσα σε αυτούς που τον σταύρωναν, και ευτυχώς που δεν ήμουν. Δηλαδή, πώς να πούμε, η επίγνωση ότι είμαστε τόσο διαστραμμένοι και τόσο δύσκολοι άνθρωποι, μην νομίζετε ότι είναι ολόκληρο μυστήριο αυτό το πράγμα, το μυστήριο του ανθρώπου, και ό,τι και να δούμε, ό,τι και να κάνουμε, τότε εάν η καρδία μας δεν έχει έτσι ευθύτητα και στοιχεία τέτοια, δεν γίνεται τίποτα. Βλέπετε, λέμε πολλές φορές, μα να γίνει ένα θαύμα και θα πιστέψω. Ωραία, έγιναν θαύματα τώρα. Τα έδειξαν και η τηλεόραση, τα έγραψαν και οι εφημερίδες, έτρεχαν οι εικόνες. Ναι, αλλά
ποιος μας εγκυάται, δεν τα βάλαν οι παπάδες τις εικόνες πάνω, το δάκρυα πάνω στις εικόνες. Πόσα δάκρυα θα βάλουν αυτοί οι παπάδες? Άντε να βάλουν το πρώτο, έβαλαν και το δεύτερο και το τρίτο και το πέμπτο και τον όποτε πιάνει και τηλεόραση. Και πώς θα το βάλει? Πάνε και εσύ δοκίμασε να δούμε αν τα καταφέρεις να βάλεις κανένα δάκρυο σε καμιά εικόνα. Τι είναι το δάκρυο? Θα στάξει εκεί την ώρα που είσαι μπροστά, που βλέπει ο κόσμος όλος? Αλλά αυτά τα σημεία δεν είναι ο άνθρωπος ο άπιστος, η καρδία η άπιστος, ό,τι και να δει, ό,τι και να κάνει δεν επιστρέφει. Μην νομίζετε ότι επιστρέφει. Επιστρέφουν αυτοί που έχουν έστω ίχνη ευαισθησίας και κύζει πάνω τους αυτόν το σημείο, το γεγονός. Διαφορετικά και νεκρούς να αναστήσεις, όπως είπε ο Χριστός, και αν κάποιος και από τους νεκρούς ηγερθεί και πάει και τους πει, δεν πρόκειται να πιστέψουν. Θέλω να πω με όλη αυτή την ιστορία ότι, και για να τελειώνουμε, πρέπει να βιώσουμε αυτό το γεγονός του Σταυρού του Κυρίου. Πρώτα απ' όλα για να αγαπήσουμε τον Χριστόν, αναλογιζόμενοι πόσα έπαθεν υπέρ ημών, και όλα τα έπαθε για να μας συγκινήσει, για να μας δείξει ότι πόσο μας αγαπά, και αυτόν τα έπαθε. Και δεύτερον, για να έχουμε κι εμείς υπομονή και καρτερία στην καθημερινή μας ζωή, που σηκώνουμε κι εμείς το δικό μας σταυρό. Και τρίτον, ο Πιλάτος να μας υπενθυμίζει ότι ερχόμαστε όλοι μας σε ώρες κρίσεως, που η απάντηση είναι η μονολεκτική αυτή, η άρνηση ή η κατάφαση, αλλά αυτό είναι τόσο οριακό και σπουδαίο, που μπορεί να καταλήξει ή σε τραγωδία ή σε επιτυχία με αιώνιες πλέον διαστάσεις. 2 λεπτά για να δω πότε θα έχουμε την επόμενη φορά, γιατί δεν έφερα το ημερολόγιο μου, ξέχασα. Η επόμενη φορά θα είναι στις 19 αυτού του μηνός του Μαρτίου, η ώρα 7:30 το βράδυ. Εύχομαι καλή Σαρακοστή, καλή δύναμη στο πνευματικό στάδιο αυτό της νηστείας. Να κάνουμε προσευχή παρακαλώ και μετά να... Χριστέ, το φως του αληθινών, το φωτίζον και αγιάζον πάντα άνθρωπον ερχόμενον εις τον κόσμο, σημειωθεί το εφημάς το φως του προσώπου σου, είναι αυτό ψώμεθα φως το απρόσιτον και κατεύθυνον τα διαβήματα ημών προς εργασίαν των εντολών σου, πρεσβείες της Παναχράντου σου Μητρός και πάντως σου των Αγίων. Αμήν. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον ημάς. Αμήν. Καλό βράδυ, Χριστός μαζί σας.